τρύπα από φίδια. Κάπου από εκεί! Ναι, Ο φίλος μου γελάει γιατί είναι μαλάκας! Κι άλλος είναι μακάκας! μαλάκα τρόμαξα ρε μου. Μαλάκα, έβρικα και κάτι άλλο σημάδι, έλα εδώ! Δεν ακούω! Μαλάκα πες να τη συνέχεια. Έλα να δεις! Έλα τώρα ηλίθεια! Έλα να δεις! Πώς είναι? Έλα μαλάκα κατέβα. Έλα να δεις ρε! Μαλάκα, Εδώ ρε, να! Εγώ δεν μπορούσα να πω ρε μαλάκα. Ο τέτοιος πέταξε πέτρα ρε ηλίθι! Έλα να δεις, βρήκα κι άλλο σήμα! Σκάσου το! Δες το! Ρε μάκα, αυτό νομίζω πως είναι πλακάκι. Ελάτε να δείτε, βρήκα κι άλλο! Μαλάκα, για την Αλβανία. Μαλάκα, δεν είμαστε Αλβανοί! Τι έκανα πάλι. Δεν σκάβεται ρε πούστη. Έχει μια... Μαλάκα, εσείς είστε Αλβανοί ρε και δεν μου το έχετε πει! Μη σας γαμίσω, γαμώ τους Αλβανούς μου μέσα! Αυτό ήταν. Τίποτα άλλο. Μαλάκα! Πάρε λίγο το σίδερο, μαζί με το παλίκι σου. Α, το παούκι. Το παούκι. Το παγούκι και το σίδερο. Να παιδιά, αυτό είναι, δεν φαίνεται καλά. Αυτό δεν είναι το δικό μου. Άργησες πολύ.